Μία φορά ένας νέος επιστήμονας έδωσε χρήματα από το μισθό του που μόλις είχε πάρει σε κάποιον ο οποίος είχε ανάγκη. Δεν είπε πουθενά το παραμικρό για την ενέργειά του και ξεκίνησε για το μοναστήρι. Εκεί ο γέροντας μόλις τον είδε, του είπε: «Αυτά που έδωσες, η Παναγία θα στα δώσει πίσω. Η Παναγία χαίρεται με αυτή την κίνηση και ό,τι δίνεις το επιστρέφει. Αυτό να ξέρεις στη ζωή σου». Και πράγματι, το ίδιο ακριβώς ποσό που είχε προσφέρει ο άνθρωπος το έλαβε πίσω μετά από 2 μέρες, με έναν εντελώς αναπάντηχο τρόπο από ένα τυχαίο κέρδος. Πήγε ο γέροντας σε κάποιο μοναστήρι με ένα νέο ιερέα, πνευματικό του παιδί, για να προσκυνήσουν. Στο αρχονταρίκι που κάθισαν υπήρχε μια παλιά φωτογραφία μοναχών της Μονής. Την ώρα που έπιναν τον καφέ, έπιασε τη φωτογραφία και το είπε στα αυτή, δείχνοντάς του ένα μονάχο από τους 20 περίπου που εικονίζονταν. «Τους βλέπεις όλους?» τον ρωτάει. Μόνο αυτός σώθηκε. Όταν του συλλευόταν στον Ευαγγελισμό, ο γέροντας Αμβρόσιος, ένα πρωί η νοσηλεύτρια του έφερε τα φάρμακά του. Όμως εκείνος έβρισκε αφορμή και καθυστερούσε να τα πάρει. Δεν έδειχνε απροθυμία, αλλά με γλυκό τρόπο τα απέφευγε. Αφού πέρασε μισή ώρα περίπου, έφτασε η ίδια νοσηλεύτρια σε κατάσταση πανικού και ρώτησε το πνευματικό του παιδί, το οποίο βοηθούσε τον γέροντα, αν πήρε τα χάπια του. Όταν πήρε αρνητική απάντηση, είπε ανακουφισμένη: «Ευτυχώς, γιατί ήταν άλλο ασθενούς. Έκανα λάθος και αυτά που του είχα φέρει ήταν βαριά φάρμακα». Τους έδωσε τα δικά του και αυτή τη φορά ο γέροντας τα πήρε αμέσως, χωρίς να φέρει εμπόδιο. Κάποια άλλη φορά εξηγούσε σε μια συντροφιά το σημείο στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο, όπου αναφέρει ότι είναι αδύνατον μέσα στο διεφθαρμένο και πονηρό αυτό κόσμο να μην έρθουν τα σκάνδαλα και οι πειρασμοί. Με το που το άκουσε αυτό ένα πνευματικό του παιδί, του γεννήθηκε στο μυαλό η απορία: γιατί είναι ανάγκη να έρθουν τα σκάνδαλα? Και μάλιστα τόσο έντονα το σκεφτόταν, ώστε έπαψε να παρακολουθεί την εξήγηση του Ευαγγελίου. Αλλά τότε ο γέροντας σταμάτησε ξαφνικά το λόγο, γύρισε προς το μέρος του και του είπε με έμφαση, αφού είχε διαβάσει τη σκέψη του: «Είναι ανάγκη να έρθουν τα σκάνδαλα για αυτούς και για αυτούς τους λόγους». Τους οποίους λόγους εξήγησε, λύνοντας έτσι την απορία του, και μετά συνέχισε την ερμηνεία του Ευαγγελίου. Στο ίδιο μοναστήρι, λίγο νωρίτερα, είχαν συναντήσει την ώρα που πήγαιναν να πούνε έναν άντρα, γύρω στα 65 με 70, ο οποίος με το που τον είδε του είπε: «Την ευχή σου, γέροντα». «Εσύ τι κάνεις?» του λέει ο γέροντας. «Τι είσαι εσύ εδώ?» «Εγώ βοηθώ το μοναστήρι και μένω εδώ, αλλά δεν είμαι μοναχός». «Όχι, να γίνεις μοναχός, να βάλεις το ράσο και να σωθείς», του είπε ο γέροντας. «Γέροντα, εγώ τι να σωθώ? Εντάξει είμαι εδώ πέρα, βοηθάει τους πατέρες κτλ». «Ακούς τι σου λέω?» του λέει ο γέροντας. «Να βάλεις το ράσο σου, να μπεις στο μοναστήρι για να σωθείς». Τι να βάλω εγώ σε τέτοια ηλικία?» επέμεινε ο άλλος. Οπότε τον πλησίασε και του είπε, κάνοντας μια χαρακτηριστική κίνηση με την παλάμη του και βάζοντάς του στο λαιμό του: «Δεν μου λες πόσους έσφαξε την κατοχή?» Ο άλλος κοκάλωσε, άρχισε να αλλάζει χρώματα. Έσκυψε το κεφάλι και ίσα που μπόρεσε να αρθρώσει. «Καλά, γέροντα, ευλόγησον». Μετά πήγε πίσω από τον ιερέα που συνόδευε τον γέροντα και κάποια στιγμή τον ρώτησε με αγωνία: «Ποιος είναι αυτός?» «Άστο τώρα, κάνε ό,τι σου είπε και άστο. Μη μιλάς καθόλου», του είπε εκείνος. Στο τέλος Αυγούστου του 2001, κάποιος τον παρακάλεσε να προσευχηθεί στον Άγιο Νεκτάριο για να τον βοηθήσει. Και ο γέροντας του είπε: «Άστον, παιδί μου τον Άγιο, αυτός είναι στην Αμερική, τρέχει να σώσει ζωές». Στις 11 Σεπτεμβρίου του 2001 ήταν που έπεσαν οι δίδυμοι πύργοι. Λίγους μήνες νωρίτερα είχε πει ότι εκείνο που πρόκειται να συμβεί στην Αμερική θα αλλάξει τον ρου της ιστορίας. Μεγάλο κακό θα βρει την Αμερική, και αυτό θα γίνει μέσα στο Σεπτέμβριο. Αλίμονο. Αυτό το είχε προαναγγείλει επίσης και στο μακαριστό επίσκοπος Ισανίου και Σιατής της Αντώνιο, σε μία από τις επισκέψεις του τελευταίου, και ήταν παρόντες και άλλοι, χωρίς όμως να δώσει εξηγήσεις. «Σεβασμιότατε, να δείτε τι θα πάθουν οι Αμερικάνοι σε 2 μήνες», είχε πει. Το 1990 είχε πει ότι σύντομα ο Θεός, επειδή θέλει να στηρίξει τους ανθρώπους, θα αποκαλύπτει τους Αγίους στο φθαλμοφανώς. Επειδή οι πειρασμοί θα είναι μεγάλοι και τα βάσανα δυσβάσταχτα, θα παραχωρήσει ο Κύριος να εμφανίζονται Άγιοι, και μάλιστα μεγάλοι, όπως ο Άγιος Δημήτριος ή ο Άγιος Γεώργιος. Θα ακούν οι άνθρωποι ότι τη μία εβδομάδα παρουσιάστηκε ο τάδε Άγιος στην Κρήτη, την άλλη ο τάδε στη Μακεδονία, άλλος εδώ, άλλος εκεί. Τι να κάνω με τα παιδιά μου, γέροντα, που είναι δύσκολα? Μου φωνάζουν, κοιτάζουν τα επικίνδυνα προγράμματα της τηλεόρασης και επηρεάζονται. Μόνο ο Κύριος διορθώνει την κατάσταση. Θα λες: «Κύριε, σώσε εμένα, διόρθωσέ με και φώτισε τα παιδιά μου να είναι κοντά σου». Και ο Κύριος θα σε ακούσει και θα σου δώσει εκείνο που πρέπει. Μας ακούει όμως ο Κύριος? Φτάνει η φωνή μας εκεί? Δεν ξέρω, τον περασμένο μήνα τον πονούσαν τα αυτιά. Θα έρθουν δύσκολα χρόνια, αλλά μη φοβάστε.
Τα παιδιά του ο Θεός δεν θα τα καταλείψει, θα τα φυλάει σκανδαλωδώς. Άμα δεν έχεις να φας, θα ξυπνάς το πρωί και θα βρίσκεις μια φρατζόλα ψωμί πάνω στο τραπέζι και θα λες: αυτό από πού ήρθε? Αλλά θα πρέπει να έχεις πίστη. Χωρίς πίστη δεν θα γίνει τίποτα. Από εδώ και πέρα δεν έχεις διανοηθεί τι θα δεις και τι θα ακούσεις. Δεν έχουν ξαναγίνει ποτέ στον κόσμο αυτά που θα έρθουν. Θα συμβούν όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Γιατί εμείς είμαστε ο φάρος της Ορθοδοξίας, αλλά καταδύσαμε την αμαρτία χειρότερα από τους άθεους.